Θέλεις το marketing του εστιατορίου σου να αποδίδει? Είμαι Μαρία Καψού, είμαι social media expert και σήμερα θα μιλήσουμε για τα λάθη που πρέπει να αποφύγεις για να μην χάσεις πελάτες το 2024. Πάμε να τα δούμε. Πρώτον, αδύναμη online παρουσία. Το 2024, οι πελάτες ψάχνουν τα πάντα πριν αποφασίσουν πού θα φάνε. Θέλουν να δουν μενού, ώρες λειτουργίας, τιμές, φωτογραφίες του χώρου και των πιάτων. Δεύτερον, αδυναμία χρήσης διαφορετικών πλατφόρμων. Αν περιορίζεσαι μόνο σε μια πλατφόρμα όπως είναι το Facebook ή το Instagram, χάνεις σημαντικές ευκαιρίες. Το TikTok, για παράδειγμα, έχει γίνει μία από τις πιο σημαντικές πλατφόρμες για marketing εστιατορίων. Από 1 δισεκατομμύριο ενεργούς χρήστες παγκοσμίως. Σύμφωνα με έρευνες, το 63% των χρηστών του TikTok δηλώνουν ότι ανακάλυψαν νέα εστιατόρια μέσω της πλατφόρμας. Τρίτον, κακή διαχείριση των social media. Το 2024, το να ανεβάζεις μόνο φωτογραφίες δεν είναι αρκετό. Ο πελάτης σήμερα έχει αμέτρητες επιλογές και θέλει να ζήσει την εμπειρία του φαγητού σου πριν καν τη δοκιμάσει. Ο ανταγωνισμός μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Το περιεχόμενό σου είναι το α και το ω. Σταμάτα να ανεβάζεις μόνο φωτογραφίες πιάτων. Δεν θα σου φέρουν πελάτες. Ο σωστός συνδυασμός φωτογραφιών και βίντεο είναι αυτό που θα τραβήξει την προσοχή. Σκέψου, τι πουλάς, ποιο είναι το κοινό σου και τι θέλει να δει. Στην εποχή των γρήγορων scrolls, έχεις μόνο λίγα δευτερόλεπτα για να τραβήξεις την προσοχή του χρήστη. Αν ο χρήστης δει το περιεχόμενό σου και δεν πει «θέλω να δοκιμάσω το συγκεκριμένο πιάτο», πάει, τον έχασες. Θα πάει στο επόμενο εστιατόριο. Κάντε follow για περισσότερα tips.